2009. Και ενώ η παγκόσμια κατάσταση είναι τόσο δύσκολη, υπάρχουν ακόμα κάποια μετανόητοι που εξακολουθούν να στεναχωρούν τον πολυχρονημένο μας Σουλτάνος, που ο Γιαραμπής να μας κόβει χρόνια και να του δίνει μέρες. Και όχι μόνο αυτό. Ενώ όλες οι υγιείς δυνάμεις του τόπου, κοτσαμπάσιδες, καραβοκύριδες, έχουν πλέον αντιληφθεί πως η χώρα χρειάζεται ηρεμία και ανάπτυξη, γιατί αλλιώς οι Οθωμανοί θα σηκωθούν να φύγουν και θα μας αφήσουν μόνους μας. Αυτοί οι αλητήριοι κατσαπλιάδες, αυτές οι μειοψηφίες έχουν το θράσος να απειλούν το πολυχρονεμένο μας και τους νοικοκυρέους. Έχεις δίκιο, Γιάννη. Μάλιστα έμαθα πως αυτές οι περιφερειακές ομάδες κουκουλοφόρων φουστανελοφόρων έχουν επικεφαλής έναν τύπο κοτροκολών, κάπως έτσι, που έχει το θράσος να απειλεί με βία, φωτιά και τσεκούρι τη φιλήχη ησυχή πλειοψηφία που αυτός ο άπλητος να αποκαλεί προσκυνημένη. Πραγματικά, δεν καταλαβαίνω τι λέτε τόση ώρα. Όπως το αδελφάκι μου, που είναι μέρας δραγμάτων στο μεγάλο βεζίρι στην Ισταμπούλ, μου είπε πως αυτός ο Κοτρώνης και τα άλλα μπουμπούκια εξτρεμιστές, παπαφλέσσες και λοιποί είναι η αιτία που η ψηλή πύλη μας έχει στην μπούκα. Σωστά, αγαπητέ συνάδελφε, όμως έχουμε τον ίδιο τον τρομοκράτη στο τηλέφωνο να τον ανακρίνουμε. Κύριε Κολοκοτρώνη, με ακούτε? Συμπαθάτε μου. Δεν σας γρήγορα καλά, γιατί εδώ είμαστε ούξο στον αέρα και ταγιάζει και πέφτουν και κουμπουριές πότε-πότε. Πείτε μας, κύριε Κολοκοτρώνη, πού βρήκατε το θράσος να αναστατώσετε τον τόπο και να παραβιάσετε την νομιμότητα, αφού οι προύχοντες που μας κυβερνούν τα είχαν συμφωνήσει με τον Ιμπραήμ? Εσείς τώρα τι θέλετε? Εμείς σηκώσαμε τα Για άλματα. ρώτα τον κύριο, σε παρακαλώ. Γιατί εμείς όλοι είμαστε αναγκασμένοι να πληρώνουμε σήμερα τους συνδικαλισμούς και τις μαγκές που έκανε στα Δερβενάκια και την Τριπολιτσά. Εμείς είδατε τη Μη μιλάτε, κύριε. Ο αξιότιμος συνάδελφος είπε να σας ρωτήσω. Δεν σας ρώτησα ακόμα. Για απαντήστε λοιπόν πως τολμάτε να σηκώσετε κεφάλι όχι μόνο στους Οθωμανούς αλλά και στους Ευρωπαίους, αφού η Ιερά Συμμαχία, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία και Αυστρο-Ουγγαρία μας είχε πει να κάτσουμε στα αυτιά μας και να λέμε σφάξε με αγά μου να γιάσω. Εσείς τώρα τι θέλετε, ξέρετε καλύτερα από δάφτους? Μα εμείς... Εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει ποιο είναι το θέμα. Όμως τώρα θυμήθηκα πως το αδελφάκι μου έγραψε στις προάλλες πως ο Σεράι συζητιέται πολύ ότι πίσω από τις ταγές είναι μια υποπτυπεριθωριακή οργάνωση που λέγεται Φιλική Εταιρεία. Αυτοί δεν σέβονται τίποτα. Έχουν διώξει όλους τους επενδυτές. Φανταστείτε πως είχε έρθει ένας λόρδος ονόματι Έργιν που έδωσε μια ολόκληρη φούχτα λίρες για να πάρει κάτι παλιωμάρμαρο κουτόφραγος. Και αυτοί οι μετανόητοι προσπάθησαν να τον εμποδίσουν μαζί με κάτι ψευτοκουλτουριάδες, κοραΐδες και λοιπούς. Πάλι καλά που δεν τα κατάφεραν, γιατί η επένδυση αυτή δημιούργησε και θέσεις εργασίας. Αυτούς που βοήθησαν να ξυλωθούν τα παλιωμάρμαρα και αυτούς που τα φόρτωσαν σε καράβι του Λόρδου. Να προσθέσω, Αντώνη, πως αυτοί οι περιφερειακοί κουρελίδες έχουν εκθέσει ανεπανόρθωτη χώρα στα ευρωπαϊκά ανακτοβούλια. Κύριε Κολοκοτρώνη, το ξέρετε πως εξαιτίας της ολόκληρος κόμις Μέττερνιχ έχει βάλει την Ελλάδα στο στόχαστρο? Μα εμείς... Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, Γιάννη, έχουμε τώρα και καινούριο φρούτο, τον επαναστατικό τουρισμό. Έχουν μπλακώσει και αναρχικοί από το εξωτερικό, σαν να μην έφταναν οι δικοί μας. Κάτι Σανταρόζα, κάτι Μπάιρον και άλλα αποβράσματα. Μπάτε σκύλια λέστε γίναμε. Κάνουμε και εισαγωγή ταραχοποιών. Μάλιστα, Γιάννη. Όλοι αυτοί μαζί με τους δικούς μας κάνουν και καταλήψεις σε δημόσια κτίρια. Δες τι έγινε στα κάστρα, από όπου πέταξαν έξω τις δημόσιες αρχές. Δες τι έγινε στο Μεσολόγγι αλλά και αλλού. Πώς θα προκόψει μετά αυτός ο τόπος? Αν μας πετάξουν έξω από το Χρώσι, ποιος θα φταίει μετά? Ιδού, αγαπητοί συνάδελφοι, δείτε θράσος, μας έκλεισε το τηλέφωνο στα μούτρα. Εδώ τον αφήσαμε να μιλήσει στο κανάλι μας που είναι ελεύθερο και δημοκρατικό. Αλλά τι ξέρουν αυτοί οι τρομοκράτες από δημοκρατία? Να περάσουμε τώρα σε άλλο θέμα. Η πρέσβυρα καλής θέλησης Χαμιδιά Χανούμμπουρεκ εγκαινίασε σήμερα καινούρια πτέρυγα στο λεπροκομείο Σπιναλόγκα με τη βοήθεια του βεζίρι αρρώστιας Λόρδο Μπέι. Θυμίζουμε λοιπόν πως στις 11 στην εκπομπή «Σφάξε με αγά μου να γιάσω» ο εκλεκτός συνάδελφός μας Γιάννης Ιουσουφίδης φιλοξενεί τις αρχιεραγιάδες Ιμάμ Μαϊντή, Τζαμάρ Ιουσούφ και Καραμπουρνού να ακούσουμε επιτέλους μια υπεύθυνη φωνή. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα κοντά μας στο πιο αντικειμενικό δελτίο της ελληνικής τηλεόρασης. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.